Αφιερωμένο σε κάποιους που δεν με ξέρουν και με κρίνουν, και σε κάποιους που ό,τι και να γίνει και ό,τι και να γίνει μέσα μου θα υπάρχουν. Αν βάδισα τόσο δρόμο με το κεφάλι χαμηλά, απλά λυπόμουν που δεν ήξεραν ποια είμαι. Μετά από τόσο πόνο κι αν χαμογέλαγα γλυκά, ήθελα απλά να ξέρουνε ποια είμαι. Κι αν μίλησα κάποιες φορές σκληρά, απλά λυπόμουν που δεν ήξεραν ποια είμαι. Και την καλή μου και την κακή μου πλευρά, ήθελα απλά να ξέρουνε ποια είμαι αληθινά. Κοίταξε τους, δεν άρχισαν να πάνε μπροστά, μα εγώ πηγαίνω σταθερά για να μην αφήσω τίποτα πίσω μου που να μπορώ να αποκομίσω. Ασπίδα μου είναι η χαρά, αν η κακία είναι το ξύφος τους. Κι αν μίλησα σκληρά, η φωνή μου πήρε το ύφος τους. Κοίτα τους, κινούνται οι πουλά και σε χτυπάνε στην πλάτη. Δεν με τρομάζει η κακία σας. Κι αν κάποτε με προδώσατε και ρίξατε μες στα μάτια μου στάχτη και με τυφλώσατε. Ο τυφλός είναι ο μόνος που έχει μάθει να βρίσκει το δρόμο περπατώντας στο σκοτάδι μες στο βράδυ μοναχός. Και εσύ έφτασα εδώ λοιπόν, όσο ήθελα να είχαν έρθει τα πράγματα αλλιώς. Μα όπως και να έχει, μονάχη στη μάχη βρήκα το φως. Λέτε πως έχετε την πρωτιά, μα πάντα θα σας λείπει κάτι που παλιότερα δεν ψάξατε καλά. Γιατί βιαστήκατε να πάτε μπροστά για να αποδείξετε πως είστε γαμάτοι όταν τα λάθη σας γίναν φωτιά. Μες στο κεφάλι μου κάρικες, μα τώρα κοίτα χαμηλά ή μάλλον κοίτα το χάλι σου. Να κρίνετε, μάθετε να αγαπάτε. Κοιτάξτε με βαθιά μέσα στα μάτια. Η ζωή μου πολύ μικρή μπορεί να είναι. Πριν φύγω μακριά, ήθελα απλά να ξέρετε ποια είμαι. Κι αν ποτέ δεν σήκωσα κεφάλι σε εκείνους που αγαπώ, να αρνηθώ, να εκνευριστώ, να πάρω θέση επίθεση στους ίδιους μου τους φίλους να λαβώσω. Δεν τους ντράπηκα, δεν τους φοβήθηκα, δεν ήταν ότι τρόμαζα τη φωνή μου να υψώσω. Μα απ' τις φωνές δεν παρασύρθηκα, ήθελα απλά τον αντιδράσεων τους το λόγο να νιώσω. Παρόλα αυτά δεν εκτιμήθηκα και ό,τι ντύθηκα με λύπη δεν το νιώσαν και τόσο. Ούτε στιγμή δεν υποκρίθηκα και ας λυπήθηκα που φίλοι λέγαν σ' αγαπώ μονάχα από συνήθεια. Που ξεχάσαν όσα ένιωθαν παλιά και βάλαν άσχετα άτομα χωρίς να αναλογιστούν από εμένα πιο ψηλά. Μα όμως το νιώθω, λυσιάζει η μέρα που άλλη πόρτα θα ανοίξω. Θα νιώσουν ότι με χάνουν κι ίσως τότε τους λείψω. Μα αν μ' αγαπάνε να μου το δείξουν, δεν θα προσπαθήσω, δεν αξίζει τίποτα άλλο να αναφέρω αν μ' αγαπάνε. Να μην μ' αφήσουν να φύγω ή ίσως να είναι καλύτερα για εκείνους που φεύγω. Τελικά δεν με μάθαν και πολύ καλά και δεν θα καταλάβουν. Μα ό,τι και να γίνει μέσα μου αιώνια θα υπάρχουν. Τους εύχομαι λοιπόν ένα καλύτερο δρόμο να πάρουν χωρίς αισθήσεις αυταπάτης και να βαδίζουν σε αυτόν όσο υπάρχουν. Σε αυτόν τον δρόμο που φωτίζεται, το δρόμο της αγάπης.